Philips μπαίνει στα λιμέρια των QD OLED με τη νέα σειρά Evnia, το brand που εισήγαγε λιγότερο από έναν χρόνο πριν. Το brand Evnia προκύπτει μετά από αρκετή σκέψη στα κεντρικά της Philips και στην ανακοίνωση που έγινε στο Παρίσι το 2022 καταλάβαμε αρκετά για την πορεία που του έχει προσδιορίσει. Η Evnia είναι ελληνική, τουλάχιστον η ετυμολογία της λέξης, και απορρέει από το Ev και Nous και αναφέρεται στο κοινό των gamers. Η Philips θέλει να μας πει δηλαδή ότι η συγκεκριμένη οικογένεια προϊόντων που περιλαμβάνει οθόνες αλλά και περιφερειακά με έμφαση στο gaming αποτελεί μια έξυπνη επιλογή. Φυσικά αυτό θα πρέπει να το δούμε στην πράξη. Για όσους δεν μπορούν να ζήσουν μακριά από τις υψηλές επιδόσεις και την κορυφαία ποιότητα εικόνας που έρχεται με μια OLED, η Philips μας προσφέρει μερικές επιλογές, όπως την 34M2C8600 ή 34 QD OLED που τρέχει στα 175 ολοζώντανα Hz και φέρνει έναν αέρα ανανέωσης στα μοντέλα της εταιρείας. Σε σχέση με τις πιο προσιτές οθόνες της Philips που είναι τυπικές από εμφάνιση και specs, χωρίς ιδιαίτερες αισθητικές πινελιές, η Evnia αλλάζει σημαντικά τη ρότα που έχτισε με μοντέλα όπως για παράδειγμα της Momentum που έχουμε δει και στις ηλεκτρονικές σελίδες του 8bits. Οι Momentum βέβαια έθεσαν ψηλά τον πύχη για την Philips γενικότερα. Οπότε πάμε να περάσουμε στα ενδότερα της Evnia 34 M2C8600 για να μάθουμε τα πάντα για τη σειρά που ανακοίνωσε τον Οκτώβριο του 2022. Το brand των Evnia περιλαμβάνει για αρχή μερικές οθόνες, όλες τους high-end, αλλά έχει πλέον και πιο προσιτές για αυτούς που δεν θέλουν να βάλουν πολύ βαθιά το χέρι στην τσέπη. Η σειρά 8600 αποτελεί την αφρόκρεμα και η πιο προσιτή σειρά 5000 περιλαμβάνει μοντέλα με VA τύπου πάνελ στις 27 inches, για όσους βάζουν ένα μέτρο στη ζωή τους κοντά στα 400 ευρώ. Η οθόνη του review είναι ένα από τα κορυφαία μοντέλα που ξεπερνά σε τιμή τα 1000 ευρώ, αλλά έχει ως στόχο να ανταγωνιστεί τις καλύτερες οθόνες εκεί έξω, από πολλές απόψεις. Όσον αφορά τα specs, η οθόνη περιλαμβάνει όσα χρειάζεται ένα high-end μοντέλο για να έρθει να παίξει με τις μεγάλες εταιρείες του χώρου όπως την Alienware, δηλαδή την Dell και τη Samsung, η οποία σχεδίασε την τεχνολογία του πάνελ. Η συγκεκριμένη δεν είναι το τυπικό monitor που μπορεί να έχεις μπροστά σου και όχι λόγω του QD OLED που πλημμυρίζει με χρώμα τα μάτια μας, αλλά λόγω του ανεμιστήρα που έχει μέσα. Αυτό δεν είναι κάτι φοβερό, αλλά ούτε και αρνητικό. Το laptop μας, το desktop μας, μέχρι και το smartphone μας μπορεί πλέον να έχει ανεμιστήρες. Κάτι αναμενόμενο, μιας και το hardware στο εσωτερικό είναι ισχυρό και απαιτεί την επιπλέον ψήξη. Γιατί όμως μια οθόνη χρειάζεται ψήξη? Λόγω του τρόπου που κατασκευάζονται οι OLED, φανταστείτε ότι το κάθε pixel έχει και τη δική του πηγή φωτός, που είναι και από μόνο του πηγή θερμότητας. Αν και οι περισσότερες OLED δεν έχουν συνήθως ανεμιστήρα, κάποιοι κατασκευαστές έχουν προβλέψει ενσωματώνοντας ψύκτρες για την απαγωγή της θερμότητας. Ο ανεμιστήρας δεν ακούγεται, ειδικά αν φοράς ακουστικά. Να είσαι προετοιμασμένος βέβαια, γιατί σε ένα τελείως ήσυχο δωμάτιο ίσως ακούσεις ένα μικρό βουητό που και που. Το μαγικό φίλτρο λοιπόν σε αυτό το monitor είναι το Quantum Dot, ένα film που στέκεται μπροστά από το OLED panel. Για όσους θέλετε τις τεχνικές λεπτομέρειες, αρχικά ήρθατε στο σωστό μέρος. Οι οθόνες και οι τηλεοράσεις με Quantum Dot Panel έχουν ορισμένες σημαντικές διαφορές σε σχέση με τις τυπικές OLED που έχει για παράδειγμα η LG στο line-up της. Μια τυπική OLED, όπως η OLED, έχει ένα ξεχωριστό color filter μέσα στο οποίο ζει και ένα λευκό pixel. Ενώ εκεί υπάρχει και ένα φίλτρο polarizer που μεταφράζει το φως σε κάτι που μπορούμε να δούμε. Το W στο RGBW δρά ως το τέταρτο pixel και ουσιαστικά φροντίζει για το φωτισμό του κάθε pixel ξεχωριστά. Λόγω της σχεδίασης των pixel, το φως που περνάει από τις τυπικές OLED περιορίζεται σημαντικά, ρίχνοντας έτσι τη μέγιστη φωτεινότητα που μπορεί να φτάσει η οθόνη. Με αυτό σαν βάση, φανταστείτε ότι οι QD OLED είναι πιο απλές στη σχεδίαση, έχουν ένα μπλε backlight το οποίο διεγείρει τα quantum dot pixels του panel φωτίζοντάς τα. Οπότε στις QD OLED, πέρα από μεγαλύτερη χρωματική ακρίβεια, έχουμε και υψηλότερη φωτεινότητα ακόμα και στα επιμέρους pixel. Επίσης, πολλά μοντέλα παίρνουν πιστοποίηση για τα μεγάλα και αληθινά certifications της VESA με brightness που μπορεί να φτάσει και τα 1500 nits. Μιας και είναι μοντέλο που ανακοινώθηκε τον Ιανουάριο του 2022, πολλές μοντέρνες λειτουργίες υπάρχουν και εδώ, όπως HDMI 2.1, AMD FreeSync, NVIDIA G-Sync και πολλές ακόμα λειτουργίες που βελτιώνουν κατά πολύ την τελική εμπειρία θέασης σε ταινίες αλλά και παιχνίδια. Όλα τα υπόλοιπα είναι ένας τρόπος οι κατασκευαστές να μας κάνουν να αγοράσουμε περισσότερες οθόνες και τηλεοράσεις. Το ρίσκο που αναφέρω έγκυται στο γεγονός του burn-in, ένα πρόβλημα που συντροφεύει τις OLED από την πρώτη στιγμή της κυκλοφορίας τους. Είδαμε και σε παλαιότερη παρουσίαση ότι το αντίπαλο δέος των OLED είναι η Mini LED και η Micro LED. Με την έλλειψη του λευκού subpixel στις QD OLED, έχει αναφερθεί ότι η πιθανότητα burn-in σε αυτές είναι μεγαλύτερη από τις τυπικές OLED, ωστόσο ακόμα δεν υπάρχουν αρκετές μετρήσεις για να επιβεβαιωθούν αυτά τα λεγόμενα.
Το θέμα έγινε γνωστό όταν η LG βιάστηκε να πει ότι οι QD OLED είναι χειρότερες από τις OLED που φτιάχνει η ίδια, χωρίς να παρουσιάσει όλη την ιστορία και να υποστηρίξει αυτή τη δήλωση. Πίσω στην οθόνη της Philips. Από πλευράς συνδέσεων, η ανοιχτόχρωμη και γκριζοπή οθόνη της Philips έρχεται με 2 HDMI 2 για PC και κονσόλες, αλλά το monitor θα λειτουργήσει στα 100 Hz στην περίπτωση των κονσολών και όχι παραπάνω. Στο PC η ανάλυση δεν έχει περιορισμούς με την HDMI και θα τρέξει στα 3440x1440 pixels χωρίς προβλήματα. Μαζί με αυτές έχουμε και δύο DisplayPort 1.4 και μία USB-C. Και οι δύο τρέχουν στη μέγιστη ανάλυση που είναι το 3440x1440 pixels και με τον πλήρη ρυθμό ανανέωσης των 175 Hz που πραγματικά φαίνεται από το πρώτο καρέ. Όπως λέμε στα ελληνικά, είναι το sweet spot πιο πολύ όταν αναλογιστούμε ότι πρόκειται για QD OLED monitor. Αυτομάτως με αυτό το μπουκέτο συνδέσεων, η οθόνη υποστηρίζει λειτουργίες Picture-in-Picture και Picture-by-Picture, επιτρέποντας την προβολή περιεχομένου από δύο πηγές ταυτόχρονα. Οπότε, είτε θες να δεις το τελευταίο μας podcast την ώρα που δουλεύεις από το laptop της δουλειάς, είτε θες να δεις ένα event, τότε η οθόνη σε έχει καλυμμένο και με τον ultra wide χαρακτήρα δεν έχεις κανένα θέμα για multitasking. Το OSD είναι ευανάγνωστο και από την πρώτη στιγμή που το είδα φάνηκε δεδαλώδες, πράγμα που δεν ισχύει. Ανοίγει απλά πατώντας το joystick στο πίσω μέρος, το μοναδικό μελανό σημείο που βλέπω να αντιγράφουν όλοι οι κατασκευαστές και ειδικά σε ultra wide monitors είναι δύσκολο να το φτάσει κανείς. Καλύτερα να ήταν στο κέντρο και από κάτω. Με τα συνολικά 10 picture presets και με τις έξτρα ρυθμίσεις που ανοίγουν σε μερικά, έχουμε πιο καλό έλεγχο των χρωμάτων σε περίπτωση που θέλουμε να καλυμπράρουμε το monitor με βάση τις δικές μας ανάγκες. Η εταιρεία παρέχει μαζί και το calibration chart που αφορά το συγκεκριμένο μοντέλο που έχουμε στα χέρια μας. Με το εξαιρετικό από χρωματικής άποψης panel φτάνουμε και στο 99,3% του DCI-P3. Αν και η Mini LED είναι κοντά σε ποιότητα με τη συγκεκριμένη QD OLED, οι τιμές είναι ακόμα ψηλές για να πούμε ότι μπορεί κάποιος να επενδύσει εύκολα σε οποιοδήποτε από τις δύο. Από πλευράς πυκνότητας των pixel, η εν λόγω οθόνη δεν είναι κάτι εντυπωσιακό, μιας και μιλάμε για μόλις 109 ppi. Το ίδιο με μια 27 inch QHD δηλαδή. Αυτή η πυκνότητα συναντάται σε πολλές οθόνες της αγοράς. Παρ' όλα αυτά, η διαρρύθμιση του κάθε pixel είναι πολύ διαφορετική από τις τυπικές LCD και γι' αυτό η πυκνότητα σε αυτή είναι απλά ένα νούμερο στα specs της. Όσον αφορά τις τυπικές τεχνολογίες, βλέπουμε την ύπαρξη AMD FreeSync, το οποίο λειτουργεί από τα 48 fps έως τα μέγιστα της οθόνης, ενώ έχει και τη στάμπα του Nvidia G-Sync Compatible, υποδηλώνοντας ότι έχουμε τα ίδια features και στις GPUs της Nvidia. Στη χρήση να πω ότι η διαρρύθμιση των pixels σε τρίγωνο και όχι κλασικά stacked με προβλημάτισε και χρειάστηκα κάμποση ώρα για να τη συνηθίσω σε περιεχόμενο όπως κείμενο και browsing. Το βασικότερο πρόβλημα βρίσκεται στα περιγράμματα που εμφανίζονται στις άκρες των γραμμάτων, ειδικά σε μεγάλη αντίθεση, άσπρο-μαύρο. Βέβαια, ο ρυθμός ανανέωσης, η ακρίβεια των χρωμάτων και ο ταχύτατος χρόνος απόκρισης του πάνελ δεν αφήνει τίποτα στη φαντασία. Στα παιχνίδια η ζαλάδα δεν υπάρχει και μπορείς με ευκολία να χαθείς στον κόσμο των παιχνιδιών. Για εμένα που είμαι λάτρης των racing, η εμπειρία του να νιώθω την ταχύτητα στις άκρες της οθόνης είναι μοναδική και σχεδόν μπορώ να μυρίσω το ζεστό λάστιχο σε κάθε στροφή. Η βάση επιτρέπει ρύθμιση καθ' ύψος κατά 15 εκατοστά, κλίση και περιστροφή κατά 20 μοίρες. Αρκετά για ένα τυπικό gaming setup. Εκεί που κερδίζει η οθόνη είναι στην ποιότητα και το φινίρισμα του stand. Παρά το πλαστικό κάλυμα που έχει μέτρια αίσθηση, τα υπόλοιπα σημεία της βάσης είναι αρκετά ποιοτικά, ενώ στο πάνω σημείο έχουμε και ένα stand για τα ακουστικά μας. Η σχεδίαση διαφέρει από την τυπική οθόνη που μπορεί να έχουμε μπροστά μας, ιδίως μόλις την κοιτάξουμε πιο προσεκτικά. Στα πλαστικά της βάσης έχουμε ένα ιδιαίτερο pattern που σε κάνει να νομίζεις ότι χρειάζεται καθάρισμα. Κατά τα άλλα, μια ωραία αισθητική πινελιά στην high-end οθόνη της Philips. Το ασημί πλαίσιο στην πρόσωψη αναγράφει εύνοια και ολοκληρώνει το αποτέλεσμα σε αυτό το σημείο. Τα πράγματα γίνονται πιο busy μόλις κοιτάξουμε την πλάτη της 34M2C8600. Το Ambiglow είναι μια ωραία προσθήκη και τα LED που το αποτελούν εξαιρετικά δυνατά ακόμα και σε ένα καλοφωτισμένο δωμάτιο. Δυστυχώς όμως εξακολουθούν και έχουν τα προβλήματα συγχρονισμού με κάποια άλλα μοντέλα της εταιρείας, που σημαίνει ότι εάν βάλουμε το monitor να ακολουθήσει το βίντεο που παίζει, θα έχουμε μια καθυστέρηση περίπου 1 δευτερολέπτου, το οποίο είναι πολύ ειδικά σε σκηνές βράσης. Εάν είσαι από αυτούς που κοιτάζει την αφρόκρεμα των gaming monitor, τότε η Philips Evnia 34M2C8600 είναι σίγουρα ιδανική. Και ο λόγος είναι απλός. Η πληθώρα των συνδέσεων, το Kilo Panel με την τυπική για την εποχή ανάλυση, τρέχει χάρη στην QD OLED τεχνολογία που έχουν πολύ λίγες οθόνες της κατηγορίας. Οπότε αυτομάτως μιλάμε για ένα εξαιρετικό και ίσως μοναδικό συνδυασμό specs για την ώρα. Τα 175 Hz ξεχωρίζουν, αλλά σημειώνεται ότι είναι διαθέσιμα μόνο μέσω DisplayPort και USB-C.
Λόγω του πάνελ βέβαια και της πιθανότητας burn-in που καραδοκεί, έχουμε αρκετά pop-ups στο μενού που μας προτρέπει για pixel refresh, μιας τεχνικής που μετακινεί ελαφρώς τα ενεργά pixel σε ανύποπτο χρόνο για να προστατέψει το πάνελ. Αναγκαίο κακό θα το έλεγα. Από τιμή 1.200 € στην καλύτερη των περιπτώσεων. Είναι αρκετά, αλλά σου δίνουν μία από τις καλύτερες και πιο στιλάτες οθόνες της κατηγορίας της. Το πόσο επηρεάζεται η συγκεκριμένη από το φαινόμενο του burn-in είναι άγνωστο και μόνο ο χρόνος μπορεί να δείξει εάν η εν λόγω γενιά των QD OLED ήρθε για να μας κάνει παρέα για πολλά χρόνια ακόμα. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Αν σου άρεσε ή δεν σου άρεσε το βίντεο, ξέρεις τι θα κάνεις. Το 8bits μπορείς να το βρεις στα social και στο site 8bits.gr. Τα λέμε στο επόμενο.